Θεωρώ πως το μυστικό για ένα καλό πιάτο είναι στα υλικά, στην πρώτη ύλη. Όσο πιο καλά είναι τα υλικά μας, τόσο καλύτερο θα βγει και το αποτέλεσμα. Είμαστε εδώ στη Μεσσηνία και συγκεκριμένα στην Καλαμάτα και έχω έρθει να μάθω πώς δημιουργείται το ελαιόλαδο από την παραγωγή της ελιάς μέχρι τη δημιουργία του ελαιολάδου. Πάμε λοιπόν μαζί να μάθουμε τι θα πει οξύτητα σε ένα λάδι, γιατί αυτό το λάδι είναι ένα από τα καλύτερα στον κόσμο. Είμαι ο Γιάννης Αποστολάκης και είμαι σεφ. Η ελιά. Αυτό το δέντρο θεωρείται από αρχαιοτά των χρόνων ένα δώρο της φύσης στην ελληνική γη. Κατά τη μυθολογία συμβολίζει ειρήνη, γονιμότητα και σύνεση. Επίσης, είναι μια πηγή θρεπτικών συστατικών για το ανθρώπινο σώμα. Στη Μεσσηνία παράγονται 45.000 τόνοι ελαιολάδου ετησίως, ενώ σε όλη την Ελλάδα περίπου 350.000 τόνους. Κάτι πολύ σημαντικό για το ελαιόλαδο, για το τελικό αποτέλεσμα, είναι ο χρόνος που από τη συγκομιδή θα περάσει το ηλιοτρίβι. Όσο πιο γρήγορα λοιπόν γίνει αυτή η διαδικασία, τόσο πιο καθαρό βγαίνει το λάδι και τόσο πιο χαμηλό σε οξύτητα. Κάτι το οποίο στις γειτονικές χώρες, λόγω του μεγάλου όγκου, δεν γίνεται τόσο γρήγορα. Θα πάω τώρα να βρω τον Ηλία, ο οποίος είναι ειδικός σε αυτό, για να μου εξηγήσει πώς γίνεται όλη η διαδικασία. Ερχόμαστε νωρίς το πρωί στο χωράφι. Έχουμε δίχτυα μαζί μας, τα λεόπανα που λέμε. Τα απλώνουμε κάτω γύρω-γύρω από τις ελιές και ξεκινάνε οι εργάτες στην ελαιοσυγκομιδή. Υπάρχουν διάφορα εργαλεία που μας βοηθάνε για αυτό το πράγμα, όπως ορισμένα ραβδιστήρια μηχανικά τα οποία χτυπάνε τις κλάρες με τις ελιές, διάφορα άλλα ηλεκτρικές στέμπλες οι οποίες δεν χτυπάνε τα δέντρα πολύ. Ή και με τα χέρια. Και με τα χέρια, με τα ραβδάκια ακριβώς όπως κάνανε οι παλιοί. Οπότε η τεχνολογία έχει βοηθήσει και σε αυτό. Έτσι, η τεχνολογία έχει βοηθήσει, γιατί αν συγκρίνουμε μεθόδους παλαιότερες, εννοείται ότι έχουμε πάει πιο μπροστά τώρα με τη σύγχρονη τεχνολογία. Την ίδια μέρα αυθημερών ο καρπός φεύγει από το χωράφι και πάει στο ελαιοτριβείο και την ίδια μέρα επίσης στο ελαιοτριβείο βγαίνει το λάδι. Οπότε έτσι πετυχαίνουμε τη μέγιστη ποιότητα του ελαιολάδου ακριβώς, στην καλύτερη ποιότητα. Στην Ιταλία έχουν κάτι μηχανήματα που πιάνουν ολόκληρη την ελιά και την ταρακουνάνε. Ναι, και πέφτουν οι ελιές κάτω. Δεν το κάνουμε εμείς γιατί είναι η δομή του εδάφους τέτοια ή γιατί υπάρχει κάτι το οποίο χαλάει, ας πούμε, την ελιά. Τα δέντρα όλα είναι παλιάς ηλικίας και δεν είναι νέας καλλιέργειας, ώστε να είναι γραμμικά φυτεμένες και να μπαίνουν μηχανήματα μεγάλα κτλ. Μέσα. Και όσο πιο γρήγορα λοιπόν περάσουμε την ελιά αφού τη μαζέψουμε, τόσο καλύτερη θα είναι και η οξύτητα που θα πάρουμε. Ακριβώς. Επίσης είναι η ποικιλία, η κορονέικη που έχουμε τόσο καλό λάδι. Γιατί είναι κατά εξοχήν λαδολιά υψηλής ποιότητας και αυτή είναι που μας δίνει το λάδι το μεσσηνιακό. Ξέρεις, θέλω να μάθω το οποίο το είχα από πάντα απορία. Ποιος είναι ο τρόπος για να κλαδέψεις, δηλαδή πού ξέρεις ποιο κλαδί πρέπει να κόψεις, ποιο πρέπει να αφήσεις? Οι παλιοί λέγανε να περνάει το πουλί από μέσα, από την ελιά. Αυτό επιτυχάνεται φυσικά με ένα κατάλληλο αρέωμα. Κατά τη διάρκεια της συγκομιδής αφαιρούνται κάποιοι κλαδίσκοι και στη συνέχεια αργότερα την άνοιξη έχουμε το ψιλοκάθαρο όπου διαμορφώνεις εκεί το δέντρο οριστικά, την περιποίηση, την τελική ακριβώς, μπράβο. Και τώρα η πιο σημαντική ερώτηση. Πιστεύεις ότι το λάδι της Καλαμάτας είναι καλύτερο από της Κρήτης? Πιστεύω ότι το λάδι της Καλαμάτας είναι το καλύτερο του κόσμου, όχι μόνο από της Κρήτης. Ας υποθέσουμε ότι εγώ έχω 100 ρίζες. Πόσα κιλά περίπου θα... Τα 50 κιλά θα βγάλουν περίπου στα 8 κιλά λάδι. Και η διαδικασία τώρα ποια είναι? Ανοίγουμε τα τσουβάλια, τα αδειάζουμε. Πού τα αδειάζουμε, πού πάνε? Αυτά έρχονται στο ελαιοτριβείο, μπαίνουν σε παλέτες απάνω. Με τα κλάρκ μεταφέρονται στις χωάνες που πέφτουν μέσα. Με ταινία ανεβαίνουν, βγαίνουν τα φύλλα από μέσα. Με αέρα γίνεται αυτό? Με αέρα, ναι.
πέφτουν στο πλυτήριο, μεταπλένονται. Μετά πάνε για σπάσιμο, σπάζουν. Είναι 2 οι σπαστήρες με μήλους. Εκεί σπάνε μαζί με το κουκούτσι. Αυτό είναι πλέον σε μορφή πάστα στο είναι σε υλικό. μορφή πάστα. Όλα μαζί. Και είναι έτοιμες να μπουν στους μαλαχτήρες που μένουν μέσα περίπου στη 1 ώρα που γίνεται η μάλαξη. Στη μάλαξη υπάρχει κάποια θερμοκρασία? Υπάρχει μια μικρή θερμοκρασία που ο πολτός όταν είναι έτοιμος για να περάσει μέσα στα φυγόκεντρα μηχανήματα είναι περίπου στους 27 βαθμούς. Αν ανέβει αυτή η θερμοκρασία, το χαλάμε, δηλαδή φεύγουν τα αρώματα που έχουν μέσα από το λάδι. Είναι μια καλή θερμοκρασία από 27 βαθμούς μέχρι 29 να μπορεί να βγει το λάδι. Από τις έρευνες που έχουν γίνει και από τις μελέτες που έχουν προκύψει, βλέπουμε ότι το ελαιόλαδο λειτουργεί ευεργετικά για τον ανθρώπινο οργανισμό. Τα μονοαγόρεστα λιβαρά οξέα είναι καλά για την υγεία του ανθρώπου και ουσιαστικά είναι ένα κριτήριο ταξινόμησης των διαφόρων ελαιολάδων σε κατηγορίες. Υπάρχουν 3 βασικές κατηγορίες. Υπάρχει η κατηγορία του εξαιρετικά παρθένου ελαιολάδου, αφορά περιεκτικότητα λιπαρών οξέων έως 0,8%. Ξεπερνώντας βέβαια αυτό το όριο, φτάνουμε μέχρι τα 2%, το 2% τα οποία είναι τα παρθένα ελαιόλαδα τα λεγόμενα, και από εκεί και πέρα προχωράμε στο λαμπάντι, το οποίο ελαιόλαδο δεν είναι τόσο πολύ βρώσιμο. Το λάδι ενδείκνυται η φύση εδώ και το περιβάλλον να αναπτυχθεί, να καλλιεργηθεί μάλλον. Είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Είναι το κλίμα, το έδαφος, ο κλήρος είναι μικρός και οι αγρότες φροντίζουν με αγάπη και προσκόλληση στην παράδοση τα χτήματά τους και τα δέντρα τους όπως πρέπει, ώστε αυτό να μας δώσει μια καλή ποιότητα λαδιού στο τέλος, και το ότι σίγουρα είναι τα λιοτρίβια πολύ εξελιγμένα τα τελευταία χρόνια και αυτό μας δίνει το πλεονέκτημα να έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Η Ισπανία, αν σκεφτούμε ότι παράγει περίπου 1 εκατομμύριο τόνους ελαιόλαδο, 650.000 τόνους περίπου η Ιταλία και 350.000 τόνους η Ελλάδα, αλλά το σημαντικό της Ελλάδας είναι ότι είναι όλο extra virgin, είναι μια καλή θέση. Εμπορικά βέβαια είμαστε λίγο πίσω, γιατί αν σκεφτούμε ότι το μισό από την παραγωγή της Ελλάδας πωλείται χύμα, ένα μεγάλο ποσοστό επίσης χρησιμοποιείται για ιδία κατανάλωση, αυτό που εξάγεται στην ουσία τυποποιημένο είναι πάρα πολύ λίγο. Και αυτό συμβαίνει γιατί το ελληνικό τυποποιημένο ελαιόλαδο βγήκε πολύ αργά στην αγορά. Ο ανταγωνισμός ήταν πριν από εμάς, οι Ισπανοί, οι Ιταλοί που είναι κυρίως οι ανταγωνιστές δηλαδή. Υπάρχει και ένα saying, ένα ρητό ας πούμε, που λέγεται στην αγορά, ότι η Ιταλία πουλάει το περισσότερο ελαιόλαδο, η Ισπανία παράγει το περισσότερο και η Ελλάδα έχει το καλύτερο. Είδαμε την περισυλλογή του καρπού, είδαμε τη διαδικασία που περνάει η ελιά για να γίνει ελαιόλαδο και φτάνουμε εδώ στην εμφιάλωση και στην τυποποίηση, το τελευταίο στάδιο. Δεν έχω δοκιμάσει όμως ακόμα τη γεύση του, οπότε πάμε να μαγειρέψουμε για να δούμε τι μας κρύβει. Θα φτιάξουμε λοιπόν μια ελληνική σαλάτα. Θα ξεκινήσουμε με τις ντομάτες. Θα τις ψήσουμε στο φούρνο για περίπου 15 λεπτά στους 180 βαθμούς και με αυτόν τον τρόπο τους δίνουμε μια επιπλέον γεύση και πολύ εύκολα μπορούμε να βγάλουμε τη φλούδα τους, η οποία είναι δύσπεπτη. Σε ένα λοιπόν μικρό δισκάκι, χαράξτε τις ντομάτες από την κάτω πλευρά, κάντε μια ελαφριά τομή και γεμίστε το δισκάκι με ντομάτες. Η τομή αυτή θα βοηθήσει αργότερα, αφού ψηθούν, στο να τις ξεφλουδίσουμε εύκολα. Ρίξτε λίγο ελαιόλαδο, περίπου 2 κουταλιές της σούπας και αλάτι. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για περίπου 15 λεπτά, ανάλογα με το μέγεθός τους. Αν είναι λίγο μεγαλύτερες, τότε λίγο παραπάνω. Όσο ψήνονται οι ντομάτες στο φούρνο, θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Θα χρειαστούμε μισό αγκούρι. Με ένα πίλερ, βγάλετε λεπτές φέτες
πάρτε ένα μπολ. Εδώ μέσα θα ξεκινήσουμε να βάζουμε όλα τα υλικά για να φτιάξουμε τη σαλάτα. Θα χρειαστούμε κρεμμύδι. Σε αυτή τη σαλάτα όμως δεν θα βάλουμε ξερό, αλλά θα βάλουμε φρέσκο, γιατί είναι πιο απαλό και η γεύση του δεν θα καλύψει όλα τα υπόλοιπα υλικά. Και αφού ψηθεί η ντομάτα, αφήνουμε για 10 περίπου λεπτά να πέσει θερμοκρασία για να μπορούμε να την πιάσουμε με τα χέρια μας. Βγάλτε λοιπόν και αφαιρέστε τη φλούδα που, όπως είπαμε, είναι δύσπευτη. Κόψτε τις ντομάτες στα 4 και ρίξτε μέσα στο μπολ με τα υπόλοιπα υλικά. Κρατάμε 2 κομμάτια από την ντομάτα, ρίχνουμε σε ένα μπολάκι και μαζί με λίγο ελαιόλαδο θα ανακατέψουμε καλά, γιατί όλη η ουσία στην ντομάτα είναι αυτό που θα μας μείνει μετά για να βουτήξουμε το ψωμί. Και τέλος ρίξτε λίγο ψιλοκομμένο πλατήφυλλο βασιλικό. Και τώρα τι μας έχει μείνει? Η φέτα, την οποία θα την κόψουμε σε μικρά τετραγωνάκια. Θα χρειαστούμε περίπου 100 γραμμάρια φέτας. Αν η φέτα που χρησιμοποιείτε είναι μαλακή και όχι πολύ σκληρή, τότε αφήστε τη για το τέλος για να μην διαλύσει μέσα σε σαλάτα. Ελιές. Ελιές καλαμών. Θα βγάλουμε το κουκούτσι με ένα μικρό μαχαίρι, κόψτε τις περιμετρικά και στρίψτε την. Μερικά καπαρόφυλλα. Αν δεν βρείτε καπαρόφυλλα, χρησιμοποιήστε κάπαρι ή καπαρόμυλα. Τέλος, το σημαντικότερο, ελαιόλαδο, αλάτι, το μείγμα που φτιάξαμε με το βασιλικό, την ντομάτα και το λάδι. Και τις σαλάτες πρέπει πάντα να τις ανακατεύουμε με το χέρι, γιατί με αυτόν τον τρόπο ελέγχουμε τη δύναμη που βάζουμε και δεν καταστρέφουμε τα υλικά που έχουμε μέσα. Οπότε πάρτε ένα πιάτο, το πιάτο που θα σερβίρετε τη σαλάτα. Ρίξτε από πάνω τη φέτα. Απλώστε την όμορφα. Και τέλος, λίγη φρέσκια ρίγανη. Αδειάστε τη σάλτσα που έμεινε στο μπολ από πάνω. Και πολύ απλά έχουμε φτιάξει μία από τις πιο ωραίες σαλάτες σε όλο τον κόσμο.